Όχι! Καψονάκης. Κοιτάξτε κύριε διοικητά! Γιατί δεν έγιναν καθαριότητες? Κύριε διοικητά, λόγω έλλειψης προμηθειών. Γιατί Καψονάκης, δεν ξέρεις ότι 11 και 12 Ιανουαρίου στα Cash & Carry Αρμπάνης έχει 50% έκπτωση στο Ariel κουτί 40 μεζούρων, στις σακούλες απορριμμάτων αρωματικές μεγάλες και γίγας και στο Wash and Go 750 ml κλασικό. 1-0 Καψονάκης. Κύριε διοικητά, είχαμε ελλείψεις και στα μαγειρία. Τι, ζυμαρικά μέλισσα νούμερο 10. Νέσκουι κουτί 250 γραμμάρια. Και όλα τα όσπρια μυρτό και αυτά 50% στα Cash & Carry Αρμπάνης. 2-0 Καψονάκης. Για να δούμε. Το άμαθες το ποίημα? Στα Cash & Carry Αρμπάνης μόνο στις 11 και 12 Ιανουαρίου 50% έκπτωση στα εξής προϊόντα. Ariel κουτί 40 μεζούρων. Ζυμαρικά μέλισσα νούμερο 10. Σακούλες απορριμμάτων αρωματικές μεγάλες και γίγας. Nesquik κουτί 250 γραμμαρίων. Wash and Go 750 ml κλασικό. Και όλα τα όσπρια μυρτό. Μάλιστα. Καψονάκης, άσε τα καψόνια και άρχισε τα ψώνια.